Απέκρουσε η Βούλα, δύσκολη περίπτωση, το σουτ της Τρότσκινα. Για να σταματήσουν και τον χρόνο αλλά και την επίθεση και την ανάπτυξη. Γκολ! Το πρώτο γκολ του Ηρακλή με τη Χριστίνα τη Φλόρου. Πολύ ωραία, άδειασε ουσιαστικά την άμυνα. Έβγαλε εκτός θέσης την τερματοφύλακα την Μπερδίκοβα. 1-0 για τον Ηρακλή. 1-0 για τον Ηρακλή. Δεν έχει καμία τύχη ένα τέτοιο σουτ. Η Μπαντίτσκινα έκανε ένα χλιαρό θα έλεγα σουτ, το οποίο δεν ανησύχησε τη Βούλα. Μακρινά σουτ από τις Ρωσίδες αυτά τα πρώτα λεπτά. Και γκολ! Δεύτερο γκολ με το νούμερο 7 η Ζάντου η Κατερίνα. 2-0 για τον Ηρακλή. 4 λεπτά και 46 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ήταν αποβολή. Αποβολή για την Τζίμα τη Μάρτα, την πρώτη αποβολή. Για να δούμε το παραπάνω αυτό για τους Ρωσίδες. Και γκολ. Για την Τρότσκινα. Η Τρότσκινα είναι αρχηγός. Πέρασε την μπάλα ανάμεσα από τα χέρια της Ελένης της Γούλα. Πολύ καλή άμυνα. Πάω στην Ελένη τη Γούλα. Έφυγε μπροστά η Μαρίνα. Παίζουν παραπάνω. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό. Γιατί το 2 η Αντώνοβα είναι πίσω. Εάν χαθεί αυτή η επίθεση, τρώμε κόντρα. Τρώμε κόντρα. Προσοχή. Για να δούμε. Μακρινό σου και μπράβο στην Τζελέπη. Μπράβο στην Τζελέπη. Φοβερός κεραυνός από την Τζελέπη την ελευθερία. Και το σκορ είναι 3-2. Μπορούνε. Αποβολή το 9. Αποβολή η Κάρποβιτς Ολεξάνδρα στην επιστροφή της. Παρεμπόδισε την Τζελέπη και παίζουμε παραπάνω. Ευκαιρία. Να πάρει κεφάλαιο Ηρακλής. Μεγάλη ευκαιρία. Φλόρου. Δοκάρι και έξω την μπάλα στο σούτ από την Τζίμα. Δυστυχώς και τρώμε κόντρα εδώ τώρα. Επέστρεψαν όλοι. 1 και 41. Μακρινό και ψιλοκρεμαστό σου. Από την Τρότσκινα. Και το σκορ είναι 3-3. Το κακό είναι ότι στα δύο παραπάνω δεν μπόρεσε να τα εκμεταλλευτούν οι παίκτες του Ηρακλή. Συνήθως το παραπάνω είναι ουσιαστικά μια θετική ενέργεια που σίγουρα πρέπει να βάλει γκολ. Βλέπουμε ότι οι Ρωσίδες στο παραπάνω παίζουν πάρα πολύ κλειστά τις παίκτες. 8 δευτερόλεπτα. 5. Είναι 5-3. Σε μια επίθεση που 4-3, συγγνώμη, λάθος κάναμε. Έμεναν 5 δευτερόλεπτα. Φάουλ και πάλι πάνω στην Τζελέπη. Αποβολή το 11 της ρωσικής ομάδας η Μπαντίτσκινα. 22 δευτερόλεπτα. Όλα για τον Ηρακλή. Όλα για τον Ηρακλή. Επίθεση. Για να το δούμε τώρα. Τζελέπη με τη Φλόρου. Τζίμα. Τζελέπη. Φλόρου. Τζελέπη. Προσπαθεί η Τζίμα να βρει. Δεν θα σουτάρει. Πάλι πάσα για τη Φλόρου. Και ψιλοκρέμει. Μπράβο στην Χριστίνα τη Φλόρου. Θεωρείται εξάλλου το μυρογνωμόνιο της ομάδας του Ηρακλή. Με ψιλοκρεμαστό. Και προσοχή τώρα στην άμυνα, να μην φάμε μακρινό σουτ. 5-3 ο Ηρακλής μπροστά, 2 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Και συνεχίζουμε, παίζουμε. Τρίτο οκτάλεπτο εδώ στο Apollo Sports Hotel, σε ένα παιχνίδι που παρακολουθείτε μέσω
live streaming από την επίσημη ιστοσελίδα του Γυμναστικού Συλλόγου Ηρακλής, ηρακλής.org, και από την κιανόλευκη ενημερωτική αθλητική ιστοσελίδα bluearena.gr. Παρακολουθείτε την προσπάθεια στην προημιτελική φάση του Lem Trophy ανάμεσα στον Ηρακλή, και έχουμε το τέρμα. Έχουμε γκολ από το 8 από την Τρότσκινα και την αρχηγό την Τρότσκινα του Βερόνικα με 3 τέρματα. πολύ γρήγορο γκολ. Τα 4 είναι 5-4 τέρματα. Και ξεκινάει και πάλι το παιχνίδι, 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα για το τέλος του τρίτου οκταλέπτου. Θυμίζουμε, η Ηρακλής Ισμαήλοβο 5-5, με τις Ρωσίδες να βρίσκονται στην επίθεση και να παίζουν με παίκτρια παραπάνω. 13 δευτερόλεπτα, η Αντώνοβα θα σκοράρει και θα δώσει την ευκαιρία στην Ισμαήλοβο να περάσει για πρώτη φορά μπροστά στο σκορ στα 56 δευτερόλεπτα. 5-6 πλέον η Ηρακλής Ισμαήλοβο, που έχει έρθει σήμερα εδώ στο Λάκωμα για να παρακολουθήσει και να βοηθήσει τις παίκτριες του Ηρακλή να φτάσουν στην κατάκτηση της νίκης και έναρξη τέταρτο καλέπτου. Το sprint κερδίθηκε από τις Ρωσίδες, έχουν επίδεση. Μακρινό σούτ από την Τρότσκινα. Εκτός θέσης η Ελένη Γούλα, το ίδιο η Τρότσκινα και με έναν κεραυνό από τα 8 μέτρα. 5-7. 10 δευτερόλεπτα, 8 για το τέλος της επίθεσης. Η Ζάμπη πολύ μακριά από το τέρμα. Προσπαθεί η Ward. Νέα αποβολή. 11 η Μπατίτσκινα, νέα αποβολή. Αυτό θα είναι από εδώ και πέρα το παιχνίδι. Δεν θα αφήσουν καμία πάσα να φύγει από την εκμετάλλευτη, να κάνουν αποβολές. Το θέμα είναι να τα εκμεταλλευτούμε εμείς και να βάζουμε τα γκολ. Αυτό έχει σημασία. Και νέα αποβολή, διπλή αποβολή το 9. Δεν σου κάνει. Ζάντου. Γκολ! Η Ζάντου το γκολ στο διπλό παραπάνω. 6-7 ο Ηρακλής μπαίνει και πάλι στο παιχνίδι. 5 και 49. Μπορούνε. 50 δευτερόλεπτα παραμένει το Ηρακλής Ισμαήλοβο 6-7. Μακρινή πάσα για την Αντώνοβα. Μακρινή πάσα. Έχει την Τζελέπη πάνω της. Λάθος όμως. Λάθος το σούτ από την Καρκόβιτς. Αποβολή το 9. Η Καρκόβιτς η Ολεξάνδρα. Και παραπάνω για τον Ηρακλή. Η ευκαιρία να ισοφαρίσουν. 3 και 20 πριν τέλος του αγώνα. Τζελέπη, Φλόρου, Τζελέπη, το χιτ γκολ. Γκολ για την Τζελέπη. 7-7 με την Τζελέπη να σουτάρει, η μπάλα να κάνει και το γκέλ και να μπαίνει στα δίκτυα. 7-7. Ένοβα και το γκολ. 7-8 με την Αντώνοβα σε μια επίθεση και αλλαγή. 5 δευτερόλεπτα, 4, δοκάρι και πάλι στο σούτ. Δοκάρι, η μπάλα στην Ελένη Γούλα και γρήγορα οι παίκτες. Για να δούμε την Τζελέπη. Πέναλτι και είναι. Πέναλτι! Το νούμερο 1 η Μπερνίκοβα. Νούμερο 1 η Μπερνίκοβα έκανε πέναλτι γιατί έπιασε από το κεφάλι την Τζελέπη 25 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει ο αγώνας και πέναλτι για τον Ηρακλή.
πάει η Μαρίνα η Φλόρου στο πέναλτι. Ότι ο Ηρακλής είναι πολύ πιο βελτιωμένος από ό,τι ήταν πριν 2 χρόνια. Απέναντι σε μια πολύ ισχυρή ομάδα που συνήθως είναι. Για να δούμε τα 25 τελευταία δευτερόλεπτα. Τελευταία επίθεση του σημερινού αγώνα. Δυνατή άμυνα ζητάει ο Γιώργος Ιωακιμίδης. Για να δούμε. Πολύ καλή άμυνα της Αρισάβα. Φάουλ από την Τζίμα. Ο Ρωσίδας θα σουτάρει και έχουμε τον γκολ. Έχουμε τον γκολ από την Γκρίνεβα. Την Γκρίνεβα, την Άννα. 8-9. Αυτό ήταν ανέλπιστο.